Οι άνθρωποι που γεννήθηκαν σε αυτές τις 5 ημερομηνίες έχουν το πιο δύσκολο πεπρωμένο. Είναι καταδικασμένοι σε μια ζωή μοναξιάς. Υπάρχουν άνθρωποι που μοιάζουν να έχουν γεννηθεί υπό το ζώδιο της σιωπής. Περπατούν δίπλα μας, χαμογελούν, ζουν, αλλά στα μάτια τους υπάρχει πάντα κάτι που προδίδει μια βαθιά κούραση. Όχι από τη ζωή, αλλά από την ίδια τη μοναξιά. Οι καρδιές τους προσπάθησαν πολλές φορές να αγαπήσουν, οι ψυχές τους έψαξαν για την αδελφή ψυχή, αλλά η μοίρα κάθε φορά απέτρεπε σιωπηλά τη συνάντηση. Και ακόμα και όταν εμφανίζονται άλλοι, ειλικρινείς, καλοί, ανοιχτοί, αυτοί οι άνθρωποι παραμένουν εσωτερικά απομονωμένοι, σαν ο κόσμος να μην έχει δημιουργηθεί για αυτούς, αλλά αυτοί για κάτι μεγαλύτερο από την απλή ανθρώπινη ευτυχία. Δεν είναι απλά μοναξιά στην καθημερινότητα. Είναι η αίσθηση ότι δεν σε καταλαβαίνουν, ότι ακόμα και τα πιο ζεστά λόγια δεν αγγίζουν αυτό που πονάει μέσα σου. Φέρουν το φορτίο τους σιωπηλά, χωρίς να παραπονιούνται. Και η μοίρα, που με την πρώτη ματιά φαίνεται άδικη, στην πραγματικότητα προετοιμάζει αυτούς τους ανθρώπους για μια ιδιαίτερη αποστολή, να διδάξουν στους άλλους να εκτιμούν την αγάπη, την παρουσία, τη σιωπή και την αυθεντικότητα. Υπάρχουν ημερομηνίες στις οποίες γεννιούνται ακριβώς τέτοιες ψυχές, δυνατές αλλά ευαίσθητες. Περνούν δοκιμασίες που δεν μπορεί να καταλάβει κανείς, που δεν τις έχει βιώσει ο ίδιος. Συχνά πρέπει να επιλέξουν ανάμεσα στην καρδιά και το καθήκον, ανάμεσα στην αγάπη και την αυτοθυσία. Και ακόμα κι αν η ζωή τους φαίνεται χωρίς χαρά, ακριβώς αυτοί οι άνθρωποι αφήνουν το βαθύτερο σημάδι στη μνήμη όσων είχαν την τύχη να τους συναντήσουν έστω μία φορά. Μπροστά σας είναι 5 ημερομηνίες στις οποίες γεννιούνται άνθρωποι με πραγματικά δύσκολη μοίρα. Η δύναμή τους βρίσκεται στη σιωπή, το βάθος τους στον πόνο και ο προορισμός τους στη μοναξιά. Αλλά ίσως, ακριβώς γι' αυτό, γίνονται καθρέφτης για τον κόσμο. Εγγραφείτε στο κανάλι για να μην χάσετε νέα βίντεο. Εδώ μιλάμε για τη μοίρα, για τους ανθρώπους και για την αλήθεια που δεν θα βρείτε στα συνηθισμένα οροσκόπια. 1. Γεννημένοι στις 2 του μήνα. Οι άνθρωποι που γεννήθηκαν στις 2 του μήνα έχουν μια λεπτή, ευαίσθητη ενέργεια, την οποία ο κόσμος συχνά εκλαμβάνει ως αδυναμία. Αλλά αυτό δεν είναι αδυναμία, είναι η ικανότητα να αισθάνονται πιο βαθιά από τους άλλους. Είναι γεννημένοι για την αρμονία, αλλά ζουν σε έναν κόσμο ανισορροπίας, όπου η ειλικρίνεια εκλαμβάνεται ως αφέλεια και η εμπιστοσύνη ως ευαισθησία. Γι' αυτό η ζωή των διάριων είναι συχνά γεμάτη απογοητεύσεις από τους ανθρώπους, τα συναισθήματα, τη φιλία. Τους πονάει να βλέπουν την αδικία, τους πονάει να χάνουν, αλλά τους πονάει ακόμα περισσότερο να νιώθουν ότι δεν τους καταλαβαίνουν. Στην αγάπη δίνουν τον εαυτό τους ολοκληρωτικά. Η τρυφερότητά τους είναι ανυπεράσπιστη και η φροντίδα τους είναι απεριόριστη. Ωστόσο, οι σύντροφοι τους σπάνια είναι σε θέση να ανταποκριθούν στο ίδιο βαθμό. Η βάθος τους τρομάζει, η ειλικρίνειά τους ενοχλεί όσους έχουν συνηθίσει τις επιφανειακές σχέσεις. Ως αποτέλεσμα, οι διάρρια μένουν μόνοι, όχι επειδή κανείς δεν τους αγαπά, αλλά επειδή δεν μπορούν να είναι μισοί. Για αυτούς είναι ή όλα ή τίποτα. Και αυτό το όλα συχνά μετατρέπεται σε πόνο. Το 2 είναι σύμβολο αλληλεπίδρασης, αλλά η μοίρα αυτών των ανθρώπων είναι παράδοξη. Αναζητούν σύνδεση με τους άλλους, αλλά βρίσκουνε μοναξιά. Αυτό δεν είναι τιμωρία, αλλά δρόμος. Είναι φτιαγμένοι για να μάθουν να ζουν σε εσωτερική αρμονία, ακόμα και όταν λείπει η εξωτερική ζεστασιά. Όταν η ζωή τους ραγίζει την καρδιά, δεν εκδικούνται, δεν θυμώνουν, μετατρέπουν σιωπηλά τον πόνο σε σοφία. Και κάθε τους βλέμμα, κάθε τους χαμόγελο κρύβει έναν ολόκληρο ωκεανό ανίποτον. Αυτοί οι άνθρωποι συχνά επιλέγουν επαγγέλματα όπου μπορούν να είναι χρήσιμοι στους άλλους, ψυχολόγοι, δάσκαλοι, γιατροί, εθελοντές. Θεραπεύουν, ακούν, βοηθούν, αλλά οι ίδιοι σπάνια βρίσκουν κάποιον που μπορεί να τους θεραπεύσει. Τους λείπει ένας καθρέφτης, στον οποίο θα μπορούσαν να δουν την αξία τους. Και ενώ τον αναζητούν, η ζωή τους δοκιμάζει για αντοχή.
με την απώλεια αγαπημένων προσώπων, προδοσίες, παρεξηγήσεις. Αλλά ακόμα και στις πιο σκοτεινές περιόδους δεν χάνουν την πίστη τους. Έχουν ένα εσωτερικό φως που δεν σβήνει, όσες φορές και αν η μοίρα σβήνει όλα τα άλλα φώτα γύρω τους. Είναι άνθρωποι που υπομένουν σιωπηλά, χωρίς να παραπονιούνται. Η δύναμή τους βρίσκεται στη σιωπή, στην ικανότητα να συγχωρούν, στην ικανότητα να νιώθουν τον πόνο των άλλων πιο έντονα από τον δικό τους. Η μοναξιά τους δεν είναι καταδίκη, αλλά μια κατάσταση που περνούν για να καταλάβουν ότι η αρμονία δεν είναι το να είσαι με κάποιον, αλλά το να μην χάνεις τον εαυτό σου, ακόμα και όταν γύρω σου υπάρχει κενό. Και όταν τελικά φτάνουν σε αυτή τη συνειδητοποίηση, η παρουσία τους αλλάζει τα πάντα γύρω τους. Αρχίζουν να τους εκτιμούν, να τους ακούν, να τους μιμούνται. Η ζωή των γεννημένων στις 2 του μήνα είναι ένας δρόμος από την εξάρτηση προς την εσωτερική ελευθερία. Μπορεί να είναι μοναχική, αλλά ποτέ κενό. Η ψυχή τους είναι ένας ναός εμπειριών, στον οποίο ο πόνος και η καλοσύνη έχουν συγχωνευθεί σε ένα ενιαίο σύνολο. Και ενώ οι άλλοι απλώς αναζητούν το νόημα, οι 2 το έχουν ήδη βρει, στην ικανότητα να αγαπούν, ακόμα και όταν η απάντηση σιωπά. 2. Γεννημένοι στις 13 του μήνα. Οι άνθρωποι που γεννιούνται στις 13 του μήνα δεν έρχονται στον κόσμο για να ζήσουν μία εύκολη ζωή. Το πεπρωμένο τους είναι οι δοκιμασίες, η αναγέννηση, ο αγώνας και η βαθιά μεταμόρφωση. Από την πρώτη μέρα μοιάζουν να προκαλούν την ίδια τη ζωή. Γύρω τους πάντα κάτι σπάει, εξαφανίζεται, ξεκινά από την αρχή. Ζουν στο όριο, μεταξύ επιτυχίας και αποτυχίας, μεταξύ αγάπης και απογοήτευσης, μεταξύ πίστης και δυσπιστίας. Είναι αυτοί που η μοίρα τους αναγκάζει να περάσουν από τη φωτιά για να σκληρυνθούν μέχρι την τελειότητα. Ο δρόμος τους σπάνια είναι ευθύς. Όταν οι άλλοι παίρνουν αυτό που θέλουν εύκολα, οι άνθρωποι με τον αριθμό 13 πρέπει να παλέψουν για τα πάντα. Από την εμπιστοσύνη των αγαπημένων τους μέχρι την ίδια τους την ευτυχία. Συχνά αντιμετωπίζουν απώλειες, ακατανόηση, προδοσίες, χαλασμένα σχέδια. Και κάθε φορά που φαίνεται ότι η ζωή επιτέλους σταθεροποιείται, η μοίρα ξαφνικά αλλάζει τα πάντα. Αλλά σε αυτή την αστάθεια βρίσκεται το κρυφό τους χάρισμα. Επιβιώνουν εκεί όπου άλλοι καταρρέουν. Στην αγάπη είναι βαθιά, παθιασμένη, αλλά επικίνδυνη για όσους δεν μπορούν να αντέξουν την ενέργειά τους. Η αγάπη τους είναι φωτιά, που είτε ζεσταίνει, είτε καίει ολοσχερός. Δεν ανέχονται την υποκρισία, δεν δέχονται ημίτονα. Αν αγαπούν, το κάνουν χωρίς επιφυλάξεις. Αλλά δυστυχώς σπάνια συναντούν κάποιον που μπορεί να αντέξει αυτή τη δύναμη. Γι' αυτό οι 13 συχνά ζουν με την αίσθηση ότι η αγάπη για αυτούς είναι είτε μία σύντομη έκρηξη, είτε μία οδυνηρή απουσία. Η μοναξιά τους δεν είναι τυχαία. Είναι μία κατάσταση στην οποία αναγεννιούνται. Όταν η ζωή τους στερεί τα πάντα, δημιουργούν κάτι καινούριο. Όταν οι άνθρωποι τους αποστρέφονται, μαθαίνουν να βασίζονται μόνο στον εαυτό τους. Ο πόνος τους γίνεται πηγή σοφίας και η σιωπή τους εργαστήριο, όπου γεννιέται ένα νέο εγώ. Αυτοί οι άνθρωποι μπορούν να αλλάξουν επάγγελμα, πόλη, ακόμη και ταυτότητα, αλλά ποτέ δεν προδίδουν τον εαυτό τους. Η δύναμή τους βρίσκεται στην ικανότητά τους να αναγεννιούνται μετά από κάθε πτώση. Ακόμη και όταν δεν τους καταλαβαίνουν, προχωρούν μπροστά. Τους ελκύει το βάθος, η φιλοσοφία, η ψυχολογία, ο μυστικισμός, η δημιουργικότητα. Είναι ικανοί να δημιουργούν αριστουργήματα από το χάος, να βλέπουν την ομορφιά εκεί όπου οι άλλοι βλέπουν ερείπια. Στη δουλειά τους είναι σχολαστικοί, αλλά ταυτόχρονα διαισθητικοί, σαν γλύπτες που πλάθουν τη ζωή από τα συντρίμμια των δικών τους αποτυχιών. Ωστόσο, ο κύριος εχθρός τους είναι οι ίδιοι. Συχνά απομακρύνουν όσους θέλουν να είναι κοντά τους, επειδή δεν πιστεύουν ότι αξίζουν την ηρεμία. Τους φαίνεται ότι η ηρεμία είναι παγίδα και ότι ο αγώνας είναι η μόνη μορφή ύπαρξης. Και γι' αυτό το πεπρωμένο τους κρατά σε συνεχή ένταση.
αλλά ακριβώς αυτή η ένταση τους κάνει μοναδικούς. Είναι ικανοί να αλλάξουν τον κόσμο, επειδή γνωρίζουν τη σκοτεινή του πλευρά. Η ζωή των γεννημένων στις 13 του μήνα είναι ένας δρόμος μέσα από δοκιμασίες προς τη σοφία. Η μοναξιά τους δεν είναι αδυναμία, αλλά μοίηση. Τους προετοιμάζει να γίνουν αυτοί που, έχοντας περάσει από την κόλαση, θα μπορούν να καθοδηγήσουν τους άλλους. Δεν μοιάζουν με κανέναν. Και ακόμα κι αν η μοίρα φαίνεται ανελαίτη, απλώς τους κάνει ατρόμητους. 3. Γεννημένοι στις 18 του μήνα. Οι άνθρωποι που γεννήθηκαν στις 18 του μήνα είναι αυτοί που βιώνουν τη ζωή πιο βαθιά από οποιονδήποτε άλλο. Έχουν απίστευτη εσωτερική δύναμη, αλλά ταυτόχρονα κουβαλούν ένα συνεχές βάρος. Ό,τι για τους άλλους είναι ασήμαντο, για αυτούς μετατρέπεται σε καταιγίδα συναισθημάτων. Η μοίρα τους συχνά φαίνεται σκληρή, γιατί μέσα από τον πόνο και τις απώλειες πρέπει να βρουν την αληθινή κατανόηση του εαυτού τους. Στην παιδική τους ηλικία νιώθουν μοναξιά, ακόμα και ανάμεσα στους δικούς τους, σαν να ζουν σε άλλο μήκος κύματος, όπου κανείς δεν ακούει τις σκέψεις τους. Και ήδη από τότε η ζωή αρχίζει να σκληραίνει την ψυχή τους. Έχουν εξαιρετικά ισχυρή διαίσθηση. Αισθάνονται το ψέμα, βλέπουν τα πραγματικά κίνητρα των ανθρώπων, αντιλαμβάνονται τις αόρατες αλλαγές στη διάθεση. Αλλά αυτή η ικανότητα δεν τους φέρνει ηρεμία. Αντίθετα, όσο περισσότερο καταλαβαίνουν, τόσο πιο βαθιά τους πληγώνει η ανθρώπινη υποκρισία. Είναι δύσκολο να εμπιστευτούν, γιατί κάθε προδοσία μένει για πάντα στη μνήμη τους. Δεν ξεχνούν, αν και ξέρουν να συγχωρούν. Και ακόμα και όταν σιωπούν, η σιωπή τους λέει περισσότερα από οποιαδήποτε λέξη. Στην αγάπη, το 18 είναι μια έκρηξη. Τα συναισθήματά τους είναι βαθιά, ανεξέλεγκτα, απεριόριστα. Επιδιώκουν την πλήρη ένωση, την πνευματική εγκύτητα, την απόλυτη εμπιστοσύνη. Αλλά σπάνια το βρίσκουν. Το βάθος τους συχνά τρομάζει, ενώ η ειλικρίνειά τους καίει. Είναι έτοιμοι να δώσουν τα πάντα, αν δουν την αυθεντικότητα, αλλά όταν συναντούν ψυχρότητα, κλείνονται για πάντα. Και τότε έρχεται η σιωπή τους, η μοναξιά στην οποία βρίσκουν ηρεμία, μετατρέποντας τον πόνο σε δημιουργικότητα, σοφία, δύναμη. Όσοι γεννήθηκαν στις 18 του μήνα έχουν την ικανότητα να επηρεάζουν τους άλλους, χωρίς καν να μιλάνε. Η ενέργειά τους είναι ισχυρή, μαγνητική. Οι άνθρωποι νιώθουν την παρουσία τους. Μερικοί έλκονται, άλλοι φεύγουν. Δεν χρειάζονται πολλούς φίλους, γιατί η πραγματική οικειότητα είναι σπάνια για αυτούς. Και ακόμα και όταν φαίνονται ψυχροί ή αδιάφοροι, μέσα τους βράζει ένας ωκεανός συναισθημάτων, τον οποίο απλά δεν δείχνουν για να μην πληγωθούν ξανά. Συχνά τους φαίνεται ότι η ζωή είναι άδικη, αλλά ακριβώς λόγω των δυσκολιών γίνονται αυτοί που φέρνουν το φως στους άλλους. Η μοναξιά τους είναι ο δρόμος προς την αυτογνωσία, προς την ηρεμία, προς την κατανόηση. Δεν είναι κάθε ψυχή φτιαγμένη για το πλήθος. Υπάρχουν εκείνοι που γεννήθηκαν για να είναι στήριγμα, ακόμα και όταν πονάνε οι ίδιοι. Υπάρχουν εκείνοι που υπομένουν σιωπηλά, για να δείξουν στους άλλους ότι μπορείς να επιβιώσεις ακόμα και μετά από προδοσία, απώλεια, απογοήτευση. Το 18 είναι σύμβολο δύναμης μέσα από τον πόνο. Περνούν από τις καταιγίδες της ζωής για να μάθουν να μην καταραίουν. Χάνουν για να καταλάβουν την αξία. Μένουν μόνοι για να συναντήσουν τον αληθινό εαυτό τους. Και παρόλο που η μοίρα τους δεν μοιάζει με ηρεμία, είναι αυτοί που φέρουν μέσα τους ένα ιδιαίτερο φως, αυτό που γεννιέται μόνο μετά το σκοτάδι. Η μοναξιά τους δεν είναι το τέλος, αλλά η κορυφή στην οποία ανεβαίνουν μέσα από τον πόνο. Δεν αναζητούν συμπόνια, γιατί ξέρουν, η μοίρα τους επέλεξε όχι τυχαία. Είναι αυτοί που μπορούν να φέρουν το βάρος και ταυτόχρονα να παραμένουν ανθρώπινοι. Και ακριβώς χάρη σε αυτούς, ο κόσμος γίνεται λίγο πιο σοφός. 4. Γεννημένοι στις 9 του μήνα. Οι άνθρωποι που γεννήθηκαν στις 9 του μήνα έχουν μια αποστολή που δεν μπορούν να καταλάβουν όλοι. Έρχονται στον κόσμο με την αίσθηση ότι έχουν κάτι να δώσουν, να βοηθήσουν, να σώσουν, να αλλάξουν. Και από την παιδική τους ηλικία
η μοίρα τους βάζει σε καταστάσεις όπου πρέπει να θυσιάσουν, μερικές φορές τον εαυτό τους, τα συναισθήματά τους, την ευτυχία τους. Δεν ξέρουν να ζουν μισά. Αν αγαπούν, τότε μέχρι τέλους, αν βοηθούν, τότε χωρίς υπολείμματα. Αλλά ακριβώς γι' αυτό συχνά μένουν άδειγοι όταν δίνουν τα πάντα. Είναι άνθρωποι με μεγάλη καρδιά και απεριόριστη καλοσύνη. Βλέπουν τον πόνο των άλλων και τον δέχονται ως δικό τους. Εξαιτίας αυτού συχνά τους εκμεταλλεύονται, τους θεωρούν δυνατούς, αιώνιους σωτήρες, αυτούς που πάντα θα τους στηρίξουν. Αλλά σχεδόν κανείς δεν ρωτάει τι νιώθουν. Μέσα σε αυτούς τους ανθρώπους συσσωρεύεται μία βαθιά κούραση από την ακατανόηση. Η ζωή τους είναι μία συνεχής μάχη μεταξύ της επιθυμίας να δώσουν και της ανάγκης να λάβουν τουλάχιστον μία φορά ανταπόδοση. Στην αγάπη είναι αφοσιωμένοι, ειλικρινείς, αυθεντικοί. Αλλά η ειλικρίνειά τους συχνά γίνεται αιτία για ραγισμένη καρδιά. Προσελκύουν όσους αναζητούν ζεστασιά και όχι όσους είναι ικανοί να την ανταποδώσουν. Η αγάπη τους δεν είναι εγωιστική, είναι θυσιαστική. Ακόμα και μετά από προδοσίες αφήνουν στο καρδιά τους συγχώρεση και όχι μίσος. Γι' αυτό συχνά τους αποκαλούν παλιές ψυχές. Ζουν όχι σύμφωνα με τους νόμους των συναισθημάτων, αλλά σύμφωνα με τους νόμους της πνευματικότητας. Ωστόσο, ακριβώς λόγω αυτού του βάθους, είναι καταδικασμένοι στη μοναξιά. Τους είναι δύσκολο να βρουν κάποιον που να μπορεί να αντέξει τη δύναμή τους. Δεν ανέχονται την επιπολαιότητα, δεν ξέρουν να παίζουν ρόλους. Για αυτούς η ειλικρίνεια είναι σαν τον αέρα και όταν λείπει, απλά απομακρύνονται. Η αποχώρησή τους είναι πάντα αθόρυβη, αλλά οριστική. Και ακόμα κι αν εξωτερικά φαίνονται δυνατοί και αδάμαστοι, εσωτερικά συχνά ζουν έναν αόρατο πόνο, τον οποίο δεν δείχνουν ποτέ. Οι γεννημένοι στις 9 του μήνα έχουν τεράστιο δυναμικό για αυτοβελτίωση. Η πνευματική και διανοητική τους ενέργεια είναι τόσο ισχυρή, που, αν την κατευθύνουν στη δημιουργικότητα, τη φιλοσοφία ή τη φιλανθρωπία, μπορούν να αφήσουν το στίγμα τους σε ολόκληρη τη γενιά. Αλλά μέχρι να μάθουν να προστατεύουν τον εαυτό τους, η ζωή θα συνεχίσει να τους δοκιμάζει. Το πεπρωμένο τους είναι να μάθουν να θέτουν όρια, να λένε όχι, όταν η καρδιά τους ζητά ναι. Η μοναξιά τους δεν είναι τιμωρία, αλλά κάθαρση. Τους δίνει την ευκαιρία να καταλάβουν ότι η αγάπη δεν πρέπει πάντα να έχει αντικείμενο, μερικές φορές γίνεται κατάσταση της ψυχής. Όταν το αποδεχτούν, η ενέργειά τους αλλάζει και γίνονται άνθρωποι που ακτινοβολούν ηρεμία και φως. Τότε είναι που έρχεται η πραγματική ευτυχία στη ζωή τους, όχι από κάποιον άλλο, αλλά από μέσα τους. Η ζωή 9 είναι μια ιστορία για την υπηρεσία και την εσωτερική ανάπτυξη. Η αποστολή τους δεν είναι να βρουν τον ιδανικό άνθρωπο, αλλά να γίνουν η δύναμη που φέρνει το καλό, ακόμα και όταν γύρω τους επικρατεί σκοτάδι. Και παρόλο που η μοίρα μερικές φορές φαίνεται σκληρή, ακριβώς εξαιτίας της γίνονται παράδειγμα αξιοπρέπειας, αντοχής και ευγένειας. 5. Γεννημένοι στις 6 του μήνα. Οι άνθρωποι που γεννήθηκαν στις 6 του μήνα είναι η ενσάρκωση της καλοσύνης, της φροντίδας και της αρμονίας. Είναι φτιαγμένοι για την αγάπη, την οικογένεια, τη ζεστασιά, αλλά ακριβώς αυτές οι επιθυμίες είναι που συχνά γίνονται αιτία του πόνου τους. Ζουν με την καρδιά τους, δεν ξέρουν να υπολογίζουν, δεν παίζουν ρόλους και δεν κρύβουν τα συναισθήματά τους. Και γι' αυτό, όταν ο κόσμος έρχεται σε επαφή με την ειλικρίνειά τους, είτε τους θαυμάζει, είτε τους πληγώνει. Το πεπρωμένο τους είναι μια σειρά από μαθήματα που έχουν να κάνουν με την αφοσίωση, την εμπιστοσύνη και τη θυσία. Έχουν μια φυσική ανάγκη να φροντίζουν τους άλλους. Είναι έτοιμοι να δώσουν τον εαυτό τους για να είναι καλά γύρω τους. Αλλά σπάνια συναντούν κάποιον που θα ανταποκριθεί με τον ίδιο τρόπο. Συχνά η ζωή τους οθεί σε καταστάσεις όπου αναγκάζονται να φέρουν τα προβλήματα των άλλων, να αντέχουν, να συγχωρούν, να συμφιλιώνουν, να θεραπεύουν. Είναι σαν σιωπηλά φυλακτά που στέκονται πίσω από τους άλλους. Και παρόλο που εξωτερικά η ζωή τους μπορεί να φαίνεται ήρεμη, εσωτερικά συχνά σιγοβράζει ο πόνος
από την αχαριστία και την ακατανόηση. Στον έρωτα, οι γεννημένοι στις 6 του μήνα πιστεύουν στην αιωνιότητα. Δεν αναζητούν περιπέτειες, αναζητούν ένα σπίτι. Αλλά όσο πιο έντονα επιζητούν τη σταθερότητα, τόσο πιο συχνά η μοίρα τους δοκιμάζει για αντοχή. Προδοσίες, χωρισμοί, απώλειες, όλα αυτά τους διδάσκουν να καταλαβαίνουν δεν μπορείς να σώσεις κάποιον που δεν θέλει να σωθεί και ότι η αληθινή αγάπη ξεκινά με την αγάπη για τον εαυτό σου. Αλλά αυτό το μάθημα είναι το πιο δύσκολο για αυτούς. Η μοναξιά τους συνήθως δεν είναι εξωτερική, αλλά εσωτερική. Ακόμα και στο γάμο, ακόμα και ανάμεσα σε παιδιά και φίλους, συχνά νιώθουν ότι έχουν μείνει μόνοι. Γιατί όλοι νομίζουν ότι πάντα είναι καλά, ότι είναι δυνατοί, ισορροπημένοι, ότι μπορούν να αντέξουν τα πάντα. Κανείς δεν βλέπει πως τη νύχτα ψάχνουν σιωπηλά νόημα και απαντήσεις, γιατί το καλό τόσο συχνά μένει χωρίς ανταπόκριση. Γεννήθηκαν για να διδάξουν στον κόσμο τη ζεστασιά, αλλά πρώτα πρέπει να μάθουν να προστατεύουν την καρδιά τους. Όταν το 6 αρχίζει να βάζει τον εαυτό του στην πρώτη θέση, η ζωή αλλάζει. Τότε οι άνθρωποι που κάποτε τους θεωρούσαν δεδομένους, ξαφνικά αρχίζουν να τους εκτιμούν. Η δύναμή τους βρίσκεται στην απαλή σκληρότητα, στην ικανότητα να αγαπούν, χωρίς να ξεχνούν τον εαυτό τους. Αυτοί οι άνθρωποι συχνά βρίσκουν νόημα στο να βοηθούν τους άλλους, στην ανατροφή, την παιδαγωγική, την τέχνη, την ψυχολογία, τον εθελοντισμό. Η ενέργειά τους θεραπεύει, ακόμα και όταν απλά σιωπούν. Αλλά για να μην σβήσει αυτή η ενέργεια, πρέπει να σταματούν εγκαίρως, να ξεκουράζονται, να γεμίζουν τον εαυτό τους. Γιατί όταν το 6 εξαντλείται, ο κόσμος γίνεται λιγότερο καλός. Η μοναξιά τους δεν είναι το τέλος, αλλά μία απαραίτητη παύση. Ακριβώς σε αυτήν βρίσκουν ισορροπία, συνειδητοποίηση και ήσυχη γαλήνη. Και όταν ανοίγουν ξανά την καρδιά τους, δεν είναι για να σώσουν κάποιον, αλλά για να μοιραστούν τη ζεστασιά τους, χωρίς το φόβο να απορριφθούν. Οι γεννημένοι στις 6 του μήνα είναι αυτοί που ξέρουν να αγαπούν τον κόσμο, ακόμα και όταν αυτός δεν το αξίζει. Η μοίρα τους δεν είναι εύκολη, αλλά είναι ευγενής. Μέσα από τον πόνο μαθαίνουν να εκτιμούν τον εαυτό τους και μέσα από τη σιωπή μαθαίνουν να ακούνε τη φωνή της καρδιάς, που ποτέ δεν λέει ψέματα. Το πεπρωμένο αυτών των ανθρώπων δεν είναι τιμωρία, αλλά δοκιμασία της καρδιάς. Η μοναξιά τους διαμορφώνει την ψυχή, σκληραίνει τη θέληση και ανοίγει τα μάτια στο γεγονός ότι η πραγματική δύναμη βρίσκεται στην ικανότητα να παραμένεις ανθρώπινος, ακόμα και όταν ο κόσμος είναι αδιάφορος. Δεν αναζητούν συμπόνια, γιατί στη σιωπή τους κρύβεται η σοφία. Αν αναγνωρίσατε τον εαυτό σας μεταξύ τους, θυμηθείτε, η μοίρα επιλέγει τους ισχυρότερους. Εγγραφείτε στο κανάλι και μάθετε πώς η ημερομηνία γέννησής σας διαμορφώνει το μονοπάτι της ψυχής σας.